Κάτσε ρε, να δω τι γίνεται εδώ. Χαμός. Τι γίνεται εδώ, παιδιά. Πώς νομίζετε να μας πετύχετε στο ίντερνετ? Ας να έχω λίγο ψωμί, αλλά δεν έχει, είναι μπαλιά. Τίποτα δεν είναι ψέματα, κυρίες και κύριοι, όλα είναι αλήθεια. Ο μπασίστας είναι αληθινός. Μπορείτε να τον αγγίξετε στο τέλος της συναυλίας. Να φυγείς στο κόκκινο απ' την φωτιά. Αν μπορείς αμόρφε θα μας πει αλλιώς. Δεν με πιάω για σένα άνθρωπο. Το 2. Πάτα το 2. Να το κάνω πόντο το που με τίποτα βραζιλιάνες κόμενες.